δύο αθλητές εδώ. Σε λίγο θα τρέξετε το οχτάρι με τον Νίκο και τον Θάνο. Πείτε μου έτσι πώς αισθάνεστε. Δεν είναι πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται σήμερα στο νησί μας? Μας ευλογεί και ο καιρός, μας βοηθάει να γίνει έτσι ένας αγώνας ωραίος ανώμαλου δρόμου που διοργανώνει με πολύ μεγάλη επιτυχία ο Εύδαμος. Βέβαια, αρχικά έχουμε 20 Γενάρη και έχουμε 20 βαθμούς. Οπότε ζούμε σε ένα παράδεισο και θα πρέπει να τον εκμεταλλευόμαστε. Από εκεί και πέρα σήμερα γίνεται κάτι πολύ μεγάλο υπό την αιγίδα του ΣΕΓΑΣ μάλιστα, το οποίο από μόνο το αναβαθμίζει το γεγονός. Είμαστε εδώ να τρέξουμε εθελοντικά, δεν ανήκουμε στο σύλλογο του Ευδάμου. Απλά μας αρέσει πάρα πολύ η δουλειά που γίνεται, βγάζει σπουδαίους αθλητές, έχει σπουδαίους προπονητές. Οπότε γιατί να μην στηρίξουμε την προσπάθεια, είναι πάρα πολύ ωραίο, έτσι και αλλιώς θα κάναμε εμείς την προπόνησή μας σήμερα. Και είναι έτσι όλα πολύ όμορφα και μακάρι να καθιερωθεί, γιατί πρέπει τα παιδιά να βγαίνουν στον δρόμο για να ασκούνται, να κάνουν αθλητισμό, να είναι κοντά στον αθλητισμό. Νίκο, πέρα από τις μουσικές επάλξεις και στις αθλητικές επάλξεις βλέπω. Μουσική, συνσώματι, έναν αρχαίοι. Εγώ είμαι εδώ σαν πατέρας αθλήτριας της μικρής μου που είναι στον Εύδαμο. Και εμείς οι μεγάλοι πρέπει να εμπνέουμε τα παιδιά με τις δραστηριότητες μας. Το νησί μας είναι ένα πανέμορφο μέρος που προσφέρεται για αθλητικές δραστηριότητες. Ο Εύδαμος είναι ένα ξεχωριστό σύλλογος, ο οποίος κάνει πολύ σοβαρή προσπάθεια. Εμείς οφείλουμε να είμαστε κοντά, έτσι ώστε να υπάρξει μια οργανωμένη συνέχεια και στο μέλλον όσον αφορά τις δραστηριότητες στο νησί μας. Και η Κάλυμνος δίνει το παρόν εδώ στον ανώμαλο δρόμο στην ΚΟ από τον 7ο και από τον ΣΕΓΑΣ. Κύριε Ρούσο, πείτε μας λίγα λόγια για τη διοργάνωση. Φέρατε αρκετά παιδιά να συμμετέχουν σήμερα εδώ? Ό,τι μπορούσαμε. Ό,τι μπορούσαμε φέραμε, γιατί κάνουμε ουσιαστικά κι εμείς μια επανεκκίνηση φέτος. Την προηγούμενη χρονιά τη χάσαμε λόγω του ότι επανακατασκευάζαμε το ταρτάν. Οπότε ουσιαστικά ο σύλλογος ξαναξεκινάει από την αρχή τώρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ με μεγάλη χαρά και ικανοποίηση, γιατί στο ωραίο νησί της ΚΟ, σε ένα πανέμορφο περιβάλλον, σε ένα πανέμορφο καιρό, τα παιδιά μας αθλούνται και αυτό είναι ό,τι το καλύτερο και γι' αυτό παλεύουμε κι εμείς. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους τους παράγοντες εδώ και στο Σύλλογο του Ευδάμου και στους τοπικούς παράγοντες και στη Νέα ΣΕΓΑΣ που φρόντισαν να γίνει. Ελπίζω να μονιμοποιηθεί αυτή η ιστορία και να γίνει πανδωδεκανησιακού επίπεδου. Δηλαδή εδώ να έρχεται όλη η Δωδεκάνησος, γιατί είναι το καλύτερο μέρος που εγώ ξέρω, ας πούμε, για να γίνεται αυτή η δουλειά του ανώμαλου δρόμου στα Δωδεκάνησα. Έχω δίπλα μου τώρα τα καμάρια μας. Τρέξατε, κορίτσια? Ναι. Πώς πήγατε? Πες και το όνομά σου. Τόλη Μαρία. Τρέξαμε 3 χιλιόμετρα. Και βγήκες? Και βγήκα τρίτη. Μπράβο, Μαρία. Και από εδώ, εσένα πώς σε λένε? Εμένα με λένε Σκυλά Ευαγγελίτσα. Εσύ έτρεξες 3 χιλιόμετρα? Ναι, κι εγώ. Και βγήκες? Δεύτερη. Μπράβο, κορίτσια, συγχαρητήρια. Ωραία, ήβλες. Αυτές είναι οι χαρές μας. Σωστά. Να είναι καλά τα παιδιά, να προχωράνε όλο και καλύτερα, όλο και μακρύτερα, όλο και ψηλότερα, όλο και ταχύτερα. Όπως λένε και αρχαίοι Έλληνες. Όπως λέει ο Στίβος. Αυτή είναι του Στίβου. Κάπα 18 γυναικών. Τρίτη, Λουμιώτη Μαρία. Δεύτερη, Αραπογιάννη Ήρυδα. Και πρώτη, Χατζημιχαήλ Βαρβάρα. Δίας. Πού είναι οι τους βρήκες? Είμαι εδώ με τον Παύλο, ένα μικρό αθλητή του Ευδάμου. Για πες μου εσύ, πόσα χιλιόμετρα έτρεξες? Μετέρεξα 2 χιλιόμετρα και βγήκα πρώτος. Κάνεις προπόνηση Στίβου πάρα πολλά χρόνια? Ναι, κάπου 6, κάπου εκεί νομίζω. Θα συνεχίσεις τώρα αυτό? Δεν σου έδωσε πολύ μεγάλη χαρά για να συνεχίσεις την προσπάθεια? Ναι. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Και η Ακαδημία ΚΟ δίνει το παρόν εδώ στην ημερίδα ανώμαλου δρόμου που διοργάνωσε ο 7ος μαζί με το ΣΕΓΑΣ. Είστε εδώ και σαν αθλητές, αλλά παράλληλα βοηθάτε και σαν εθελοντές για την ομαλή διεξαγωγή του αγώνα και νομίζω πως αυτό είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να σταθούμε. Πες μας, Σταμάρα, λίγα λόγια για τη διοργάνωση. Πόσους αθλητές έφερες, πώς σου φαίνεται σήμερα η μέρα εδώ?
Πρώτον, είδαμε ότι θα γίνει ο αγώνας ανώμαλου δρόμου και χαρήκαμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοιοι αγώνες για τα παιδιά στο νησί. Και έτσι αποφασίσαμε και εμείς να έρθουμε να δώσουμε τον παρό μας, να ενισχύσουμε τις συμμετοχές. Και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για τα παιδιά μας να αγωνιστούν και σε ένα άλλο άθλημα. Γιατί αυτό που θέλουμε και εμείς σαν Ακαδημία είναι να περάσουμε τον αθλητισμό στη ζωή των παιδιών. Και αυτό σημαίνει όχι μόνο οπωσδήποτε την ποδηλασία, γενικά. Ήρθαμε, έχουν τρέξει τα πρώτα παιδιά, τα πιο μικρά, τώρα ξεκινήσανε και οι πιο μεγάλοι. Βοηθήσαμε και όπου μπορούμε στην διοργάνωση και χαιρόμαστε πολύ και ελπίζουμε να γίνονται συχνά τέτοιοι αγώνες στην ΚΟ. Πώς φάνηκε στα παιδιά το ότι κάνουν τρέξιμο και όχι ποδήλατο, που φαντάζομαι συμπεριλαμβάνεται στην καθημερινή προπόνηση και το τρέξιμο, απλά έτσι λίγο διαφορετικά σαν αγώνα, σαν μορφή αγώνα τώρα. Ναι, στην προετοιμασία μας κάνουμε και τρέξιμο, οπότε δεν είναι κάτι ξένο για τα παιδιά μας. Τους φάνηκε λίγο παράξενο, να πω την αλήθεια, όταν τους είπα, ξέρετε κάτι, θα πάμε το Σάββατο και θα τρέξουμε έναν αγώνα ποδηλασίας. Αγώνα ανώμαλου δρόμου, ναι, συγγνώμη. Μου λένε πώς και πώς θα αγωνιστούμε, λίγο φόβος, κάτι καινούριο κτλ. Τους λέω είναι μια καινούργια εμπειρία, γιατί όχι, μια καλή προπόνηση για εμάς. Και εννοείται ότι ο Στίβος έχει και το καλό ότι δεν χρειάζεται κάποιος έξτρα εξοπλισμός, όπως είναι για παράδειγμα η ποδηλασία, που είναι πιο δύσκολο να συμμετάσχει κάποιος που μπορεί να μην ασχολείται με το συγκεκριμένο άθλημα. Θεωρώ ότι στους αγώνες Στίβου, και το βλέπουμε και στο εξωτερικό, πηγαίνουν όλοι. Οπότε αυτό είναι που θέλουμε να μεταφέρουμε στα παιδιά, ότι γιατί όχι να συμμετέχουμε και σε κάτι που είναι λίγο έξω από τα δικά μας, την δικιά μας καθημερινότητα ή τα δικά μας δεδομένα.